don't try to call. My heart is ticking and the shore just won't wait. It's strange, you couldn't see it my way. Hey, now go. I prayed for you to fall. The spark has died and now you're just too late. Πώς κυρία, νομίζετε δεν βλέπω που έχει το όλο σουξουμούσου του? Τι κουβέντες είναι αυτές πολλά πουλάκι μου? Τι σουξουμούσου του? Εγώ μόλις με τους μαθητές έχω σουξουμούσου του. Εγώ βλέπω ότι σε συμπαθεί ιδιαιτέρως. Καθόλου δεν με συμπαθεί ιδιαιτέρως και να μου κάνεις τη χάρη. Συγγνώμη, πιο μεγάλο είναι το δικό σας από το δικό μου. Ποιο? Το δωμάτιο, καλέ. Να τις τελειώνεις τις φλάσες σου πουλάκι μου, να τις τελειώνεις γιατί σέρνονται και κεφαλικά. Λοιπόν, εκεί που ήμασταν μια χαρά μου άρχισε τα nothing more than fit. Τι έχουν πάθει όλοι? Ακόμα και ο Μύρος έχει αλλάξει. Μυρίσανε αίμα και αγριέψανε. Τι είναι, αγάπη? Είμαι έγκυος. Αλήθεια? Και δεν θα το κρατήσω. Θέλω να με βοηθήσεις. Πώς να σε βοηθήσω? Αυτές τις μέρες θα κατέβω στα Χανιά. Θέλω να έρθεις μαζί μου. Αγάπη. Πελαγιά. Δεν πρόκειται να το κρατήσω. Το μισώ αυτό το μωρό. Είναι σαν κοροϊδία. Ησύχασε. Αυτοί θα σκοτώνονται και εγώ θα γεννάω. Το ίδρυμα είναι δικό του παιδί, ξέρεις. Και ο Ζαφυρίου με υποτροφία του Ιδρύματος σπούδασε. Με ενδιαφέρει πολύ να τη μάθω τη διαδικασία. Μπορείς να με βοηθήσεις? Καλύτερα να δουλέψεις με την Τώρα. Και εγώ ό,τι ξέρω από εκείνη το έμαθα. Περιμένεις πολλή ώρα? Όχι. Τι κάνετε, κυρία Καρέλη? Ευχαριστώ, εσείς. Ζωή μου, είναι παιδιά που περιμένουν έξω. Φρόντισε να τους προσφέρουν κάτι. Εντάξει. I'm so tired of being here. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You got my head. Είσαι παιδί μου κεραυνός, σεισμός. Αι, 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 αι. Στόμα, χαμόγελο, κορμί, γραμμή. Αι, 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 αι. Μέχρι το τέλος του κόσμου, μέχρι να χάσω το φως μου, μέχρι στον ουρανό να μην πετάνε πια πουλιά. Μέχρι το τέλος του κόσμου, έλα πάρε μ' αγκαλιά. Babe, don't try to call. My heart
sticking and a shawl. Just